Η ανυποχώρητη αντίσταση ενός λαού στη γενοκτονία. Για πάνω από 19 μήνες ο Παλαιστινιακός λαός βιώνει μια διαρκή γενοκτονία από το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Η τωρινή αυτή κατάσταση έρχεται να προσθεθεί σε δεκαετίες συνεχούς καταπίεσης, εκτοπισμών και βίας. Η Γάζα πολιορκείται με ασταμάτητους βομβαρδισμούς, χερσαίες επιθέσεις, πείνα και μαζικούς εκτοπισμούς, μετατρέποντάς την σε ένα απέραντο νεκροταφείο. Οι νεκροί ξεπερνούν τις 60.000, ανάμεσά τους δεκάδες χιλιάδες παιδιά. Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Στη Γάζα την πάει του κόσμου η καρδιά, με την Παλαιστίνη ως τη Λευτεριά! Ελλάς, Ελληνών, αστυνομικών, τους τρόπους σ' αυτές τις γειτονιές θέλουμε μεταναστίες, όχι σιωνιστές. Η ιστορία έχει μια σωστή πλευρά, με την Παλαιστίνη ως τη Λευτεριά. Το δίκαιο το έχουν τα μικρά παιδιά, με την Παλαιστίνη ως τη Λευτεριά. Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Από Τελ-Αβίβ μέχρι τη Χεβρώνα ρούκεται στις αντιστάσεις σε κάθε του στρατόνα. Οι λαοί νικούν με το όπλο στο χέρι, καθώ η Παλαιστίνη όλοι καλά το ξέρει. Λευτεριά στην Παλαιστίνη! Λευτεριά! Λευτεριά στην Παλαιστίνη!